Στο βίντεο αυτό θα γνωρίσουμε 10 ελληνικά λαϊκά μουσικά όργανα. Ελληνικά λαϊκά μουσικά όργανα είναι αυτά που χρησιμοποιούνται στην ελληνική δημοτική μουσική. Τα όργανα αυτά χωρίζονται σε 4 κατηγορίες με κριτήριο το υλικό από την παλμική κίνηση του οποίου παράγεται ο ήχος. Οι κατηγορίες αυτές είναι τα μεμβρανόφωνα, όπου ο ήχος προκαλείται από το χτύπημα μιας μεμβράνης ή ενός δέρματος, τα αερόφωνα, όπου ο ήχος προκαλείται μέσω μιας στήλης αέρα, τα χορδόφωνα, στα οποία έχουμε χορδές που πάλλονται και με αυτόν τον τρόπο παράγεται ο ήχος, και τα ιδιόφωνα, στα οποία ο ήχος προκαλείται από το ίδιο το σώμα του οργάνου. Το πρώτο μουσικό όργανο που θα γνωρίσουμε είναι ο ταμπουράς. Ο ταμπουράς είναι χορδόφωνο μουσικό όργανο, το οποίο ήταν πολύ δημοφιλές στην Ελλάδα από τα μέσα του 19ου αιώνα λόγω της χρήσης του στο ρεμπέτικο. Έχει 3 διπλές χορδές, μακρύ βραχίωνα και μικρό ηχείο. Ο ταμπουράς παίζεται συνήθως με πένα. Ας ακούσουμε ένα μικρό απόσπασμα. Το επόμενο όργανο είναι το κλαρίνο, το οποίο ανήκει στην κατηγορία των αερόφωνων. Το έφεραν στην Ελλάδα από την Τουρκία οι Τουρκόγυφτοι τον 19ο αιώνα. Το κλαρίνο ήταν ένα από τα 4 βασικά όργανα της κομπανίας, του λαϊκού συγκροτήματος της Στεριανής Ελλάδας. Τα υπόλοιπα όργανα της κομπανίας ήταν το βιολί, το λαγούτο και το ντέφι. Ας ακούσουμε το κλαρίνο. Το επόμενο μουσικό όργανο είναι το νταούλι. Το νταούλι είναι μεμβρανόφωνο κρουστό. Είναι ρυθμικό όργανο της Στεριανής Ελλάδας και παίζεται γραμμασμένο από τον ώμο του μουσικού με 2 ξύλα που λέγονται νταουλόξυλα. Το ένα ξύλο το κρατάει ο μουσικός με το δεξί χέρι. Το ξύλο αυτό είναι χοντρό και βαρύ και λέγεται κόπανος. Το άλλο ξύλο το κρατάει ο μουσικός με το αριστερό του χέρι και είναι λεπτό. Το ξύλο αυτό λέγεται βέργα ή βίτσα. Το νταούλι και ο ζουρνάς αποτελούν τη ζυγιά, το λαϊκό συγκρότημα της Στεριανής Ελλάδας που παίζει σε ανοιχτούς χώρους. Ας ακούσουμε μερικά νταούλια να παίζουν μαζί. Το επόμενο μουσικό όργανο είναι το κανονάκι, το οποίο ανήκει στα χορδόφωνα. Ήρθε στην Ελλάδα μετά το 1922. Έχει 26 τριπλές εντέρινες χορδές και ο μουσικός για να παίξει φοράει κάτι δαχτυλίθρες, στις οποίες είναι προσαρμοσμένες πένες ώστε να τσιμπάει τις χορδές. Ας ακούσουμε τον ιδιαίτερο ήχο που παράγει το κανονάκι. Το επόμενο μουσικό όργανο είναι ιδιόφωνο και είναι η λαλίτσα. Η λαλίτσα είναι ένα από τα πολλά ηχητικά αντικείμενα που χρησιμοποιούνταν στη δημοτική μουσική. Είναι ένα πύληνο αγγείο μέσα στο οποίο τοποθετείται νερό και γι' αυτό το λόγο είναι γνωστή και ως νεροσφυρίχτρα. Χρησιμοποιούταν στη θρησκεία, στην καθημερινή ζωή και στα παιχνίδια. Ας ακούσουμε τον ήχο της.
Το επόμενο μουσικό όργανο είναι το ούτι. Το ούτι ανήκει στα χορδόφωνα μουσικά όργανα. Έχει μεγάλο ηχείο και μικρό μπράτσο. Έχει 5 διπλές εντέρνες χορδές και δεν έχει τάστα. Παίζεται με πένα. Ας το ακούσουμε. Επόμενο όργανο είναι το σαντούρι. Το σαντούρι είναι και αυτό χορδόφωνο και ήρθε στην Ελλάδα μετά το 1922 όπως και το κανονάκι. Οι χορδές του, 92 με 130 στο σύνολο, φτιάχνονται από ατσάλι και χαλκό. Παίζεται με 2 μπακέτες, τις άκρες των οποίων συνήθιζαν να τυλίγουν με βαμβάκι. Το σαντούρι το συναντάμε και στη στεριανή και στην νησιωτική Ελλάδα. Ας το ακούσουμε. Το επόμενο μουσικό όργανο είναι ο ζουρνάς, ο οποίος ανήκει στα αερόφωνα μουσικά όργανα. Ο ζουρνάς λέγεται επίσης και καραμούζα ή πίπιζα. Είναι όργανο με διπλό γλωσσίδι και γι' αυτό ο ήχος του είναι οξύς και διαπεραστικός. Τον συναντάμε σε διάφορα μεγέθη, από 22 μέχρι 60 εκατοστά. Ας ακούσουμε το ζουρνά. Το επόμενο μουσικό όργανο είναι η λύρα ή αλλιώς κρητική λύρα. Η κρητική λύρα είναι χορδόφωνο μουσικό όργανο με αχλαδόσχημο ηχείο. Έχει 3 χορδές τις οποίες ο μουσικός δεν τις πιέζει όπως τα άλλα χορδόφωνα, αλλά τις ακουμπάει με τον ήχη από τα πλάγια. Η λύρα παίζεται με δοξάρι, το οποίο συνήθως έχει πάνω μικρά κουδουνάκια και συνοδεύουν ρυθμικά καθώς κουνιούνται. Ας ακούσουμε την κρητική λύρα. Το τελευταίο μουσικό όργανο είναι το λαγούτο. Ανήκει και αυτό στα χορδόφωνα μουσικά όργανα. Το λαγούτο έχει μεγάλο αχλαδόσχημο ηχείο και μακρύ μπράτσο. Έχει 4 διπλές χορδές και παίζεται με πένα. Είναι πολύ διαδεδομένο στην Κρήτη. Ας το ακούσουμε. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Γεια σας!